Ένα ταξίδι στη Μαλαισία είναι αυτό που χρειάζεσαι, με τα πάρκα, τις πόλεις, την φύση και τα υπόλοιπα που θα δούμε. Οπότε ετοιμαστείτε για να μάθετε τις καλύτερες περιοχές που μας παρέχει αυτή η χώρα. Georgetown. Η πρωτεύουσα της Πενάνγκ στη Μαλαισία είναι ένα διατηρηταίο μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO, χάρη στις πλούσιας ιστορίας και την εντυπωσιακή απικιακή αρχιτεκτονική της. Οι δρόμοι της είναι γεμάτοι από πολύχρωμα τοιχογραφημένα κτίρια και εντυπωσιακά έργα τέχνης του δρόμου, προσφέροντας μια μοναδική οπτική εμπειρία στους επισκέπτες. Η Georgetown φημίζεται επίσης για την πολυπολιτισμική κουζίνα της, με φαγητά του δρόμου να συνδυάζουν γεύσεις από την μαλαισιανή και ινδική παράδοση, προσφέροντας μια ανεπανάληπτη γευστική περιπέτεια. Cameron Highlands. Τα Cameron Highlands είναι ένα μέρος που αρμονίζει την φυσική ομορφιά και το δροσερό κλίμα της. Οι φυτείες τσαγιού, απλωμένες σε απέραντους λόφους, προσφέρουν εκπληκτικές θέες, αλλά και τη δυνατότητα να επισκεφτείτε τα εργοστάσια τσαγιού, απολαμβάνοντας τα ολόφρεσκα τσάγια, αλλά και βλέποντας και τη διαδικασία της παραγωγής τους, με ένα ευχάριστο και δροσερό κλίμα, καθιστώντας το ιδανικό μέρος για ξεκούραση και για αναζωογόνηση. Η περιοχή είναι επίσης ένας παράδεισος για πεζοπόρους, με πολλά μονοπάτια που θα περνούν μέσα από δάση, καταράκτες και γραφικά χωριά. Μελάκα. Η Μελάκα είναι ένας μαγευτικός προορισμός που προσκαλεί τους επισκέπτες να ταξιδέψουν πίσω στον χρόνο, με σημαντικά εμπορικά λιμάνια, τις εκκλησίες και τα παλιά οχυρά που κοσμούν την πόλη. Με το να περιέχει την πιο πλούσια ιστορία της από τις άλλες της Μαλαισίας, η πολυπολιτισμικότητα της Μελάκα είναι εμφανής, με επιρροές από τους Πορτογάλους, Ινδούς και Κινέζους, που έζησαν στα συγκεκριμένα αυτά μέρη, δημιουργώντας ένα μοναδικό πολιτισμό με πολλαπλές παραδόσεις. Πουλάου Τιομάν. Το Πουλάου Τιομάν είναι ένας εξωτικός παράδεισος που θα σας μαγέψει, με τις παραλίες του να είναι αμμουδερές και ιδηλιακές, περιτριγυρισμένες από φοίνικες και πεντακάθαρα νερά. Οι καταδύσεις εκεί πέρα είναι το κάτι άλλο, με κρυστάλλινα νερά και γεμάτα με πολύχρωμα κοράλια, κάνοντας το ιδανικό μέρος για αρχάριους αλλά και έμπειρους δίτες. Και για όσους αναζητούν χαλάρωση, το νησί προσφέρει μια γαλήνια ατμόσφαιρα, με πολυτελή θέρετρα και σπα. Βόρνεο. Η Βόρνεο είναι ένας προορισμός που θα σας μαγέψει. Φημισμένη για τη βιοποικιλότητά της, φιλοξενεί ένα από τα αρχαιότερα τροπικά δάση στον κόσμο, γεμάτο με σπάνια φυτά και ζώα. Οι οραγκουτάν, τα χαριτωμένα και ευφυή αυτά πλάσματα, βρίσκονται σε προστατευόμενες περιοχές, όπως το Sepilok Orangutan Rehabilitation Center. Ο οικοτουρισμός στη Βόρνεο είναι ανεπτυγμένος, με μπόλικες δραστηριότητες να σχετίζονται με αυτήν την εικονική φύση. Η Βόρνεο προσφέρει μια ανεπανάληπτη εμπειρία, συνδυάζοντας την περιπέτεια με την ανίκητη ζωολογία. Κουάλα Λουμπούρ. Η Κουάλα Λουμπούρ, η πρωτεύουσα της Μαλαισίας, είναι μια κοσμοπολίτικη πόλη, προσφέροντας μοναδικές εμπειρίες του αστικού τοπίου. Τα εμπορικά κέντρα, όπως το Surya KLCC και το Pavilion, να είναι ο λατρεμένος χώρος για τους αγοραστές, προσφέροντας από πολυτελή καταστήματα μέχρι και παραδοσιακές αγορές. Η Κουάλα Λουμπούρ είναι επίσης πλούσια σε πολιτιστικά αξιοθέατα, με μέρη όπως το Batu Caves και διάφορα ιστορικά κτίρια. Ένα αξιοθέατο που πρέπει να σας μιλήσουμε, που περιέχει αυτή η πόλη, είναι η πύργη Πετρώνας. Οι δίδυμοι ουρανοξύστες να έχουν ύψος τα 452 μέτρα με 88 ορόφους. Είναι κατασκευασμένοι από ατσάλι και γυαλί, με το να περιβάλλεται η διάσημη γέφυρα ουρανού, συνδέοντας τους δύο πύργους στον 41ο και στον 42ο, προσφέροντας μία εκπληκτική θέα της πόλης. Λαγκάουι.
Το Λανγκάουι είναι ένας προορισμός που συνδυάζει τη φυσική ομορφιά και τις μοντέρνες ανέσεις. Το Λανγκάουι Sky Bridge, μια εντυπωσιακή κατασκευή 125 μέτρων, προσφέρει εκπληκτική θέα στις καταπράσινες ζούγκλες και στην γαλάζια θάλασσα, κάνοντας την επίσκεψη μια αξέχαστη εμπειρία. Η φύση στο Λανγκάουι είναι εξίσου μαγευτική, με πανέμορφες παραλίες, καταράκτες και τροπικά δάση. Προσφέρονται για τα άτομα της φύσης, ακόμα και για της πολυτέλειας, έναν αξιοσημείωτο προορισμό. Σας αρέσει αυτό το περιεχόμενο? Τότε μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή για να μην χάσετε τα επόμενα μας βίντεο. Kinabalu Park. Ένας τόπος που θα εμπνεύσει πολλά άτομα με την φυσική εικόνα του. Στο κέντρο του δεσπόζει το όρος Kinabalu, το ψηλότερο βουνό της Νοτιοανατολικής Ασίας, προσφέροντας εκπληκτικούς περιπάτους και μαγευτική θέα από την κορυφή. Η βιοποικιλότητα του πάρκου είναι ανεπανάληπτη, με χιλιάδες είδη φυτών, ζώων και πουλιών. Και με το Kinabalu Park, αναγνωρίζοντας τη μοναδική οικολογία του. Taman Negara. Το Taman Negara είναι ένα από τα αρχαιότερα τροπικά δάση στον κόσμο, με ηλικία άνω των 130 εκατομμυρίων ετών, με τη μαγευτική βλάστηση και τους καταράκτες του να δημιουργούν ένα σκηνικό απαράμιλης φυσικής ομορφιάς, προσφέροντας μια μοναδική εμπειρία εξερεύνησης, καθώς να περνάτε μέσα από πυκνές ζούγκλες και να καταλήγεις σε πανέμορφες κορυφές, με θέα που κόβει την ανάσα. Η άγρια ζωή εκεί είναι εξίσου εντυπωσιακή, με πολλαπλά άγρια ζώα και σπάνια πτηνά στα πάρκα, προσκαλώντας τους ταξιδιώτες να ζήσουν μια αληθινή, οικολογική εμπειρία. Batu Caves. Η μαγεία σε ένα μέρος, τα Batu Caves, να συνδυάζει την πνευματικότητα και εικονική ομορφιά του. Ο Ινδουιστικός ναός, που βρίσκεται μέσα στις σπηλιές, είναι ένας από τους πιο σημαντικούς λατρευτικούς χώρους, που στην είσοδο δεσπόζει το γιγαντιαίο άγαλμα του θεού Μουρούγκαν, σε ύψος στα 42 μέτρα, με το να είναι ένα από τα μεγαλύτερα στον κόσμο. Τα Batu Caves είναι ιδανικά για όσους αναζητούν μία συνδυασμένη εμπειρία πολιτιστικής και της ανακάλυψης. Σας άρεσε το βίντεο? Άμα σας αρέσουν αυτά τα είδη βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να δείτε ένα από τα προτινόμενα βίντεο στην οθόνη σας.